Παναθηναϊκή. Πετάει για το Μύρο της, κλέβει, ευνηδιασμός στη Ρεάλ. 3 εναντίον 2, τρίποντο στον ευνηδιασμό από τον Γιούλ. Την καλή πάσα του Σπανούλη και έδωσε ευνηδιασμό στη Ρεάλ. Σπανούλη στο πλάι για τον Λοτζέσκι, καλό σουτ, εύστοχο, ισοφαρίζει ο Ολυμπιακός. Σπανούλης περνάει ωραία. Θα δοκιμάσει για 3. Είναι εύστοχος, μπροστά ο Ολυμπιακός. 5-6 από τον Kill Bill. Εδώ ο αρχηγός του Ολυμπιακού. Τελικών. Γιούλ με τον Betway, τον περνάει. Βρίσκει πάσα στο Μύρο της, προσποίηση και το καλάθι από τον Μαυροβούνιο για την ισοπαλία. 9-9. Γιούλ. Για το Μύρωτιτς, αυτό στο χαμηλό post με πρόσωπο στο καλάθι με τον Μπρίντεζι. Έδωσε μεγάλη καμπύλη στην μπάλα ο Νίκολα Μύρο. Λοτζέσκι, ο Ολυμπιακός έχει ευνηδιασμό. Λοτζέσκι πάει στο κέντρο. Πασάρει στον Κόλινς. Κόλινς μέχρι το lay-up. Καλάθι και φάουλ. Ο Ολυμπιακός παίρνει το maximum από το Μάρτι Κόλινς. Ο ψυχωμένος στο ξεκίνημα του αγώνα Ολυμπιακός. Από μία επίθεση για κάθε ομάδα. Γιούλ μένει αμαρκάριστος. Άργησε να πάει πάνω του ο Μάρτι Κόλινς. Τιμωρεί οποιαδήποτε ολιγορία της άμυνας ο Σέρχιο. Πάρα λίγο να κλέψει ο Λούκας. Κρατάει την κατοχή ο playmaker της Βασίλισσας. Γιούλ από πολύ μακριά για 3. Μπροστά στο Μάτζαρι. Ο Γιούλ κάνει μεγάλη ζημιά στον Ολυμπιακό. 23-12. Σταυρωτή. Μάτζαρι στη γωνία είναι ο Λούκας. Περνάει την άμυνα με ταμπλό. Θα σκοράρει ο Κώστας Λούκας. 23-10. Με τον Ντίεφ. Παίρνει σκρίνα το Σίμονς. Μένει με το Μεϊρί. Ψώνει στο Σίμονς για το alley-oop κάρφωμα. Φοβερή εκτέλεση από το Σίμονς μετά την καταπληκτική πάσα του Σπανούλη. Ο Ολυμπιακός πλησιάζει στους 6. Και εδώ η δημιουργία του αρχηγού. Με το Σλούκα μπροστά του. Παίρνει screen. Άλλαξε γρήγορα ο Σίμονς. Εδώ μπορούσαν να συνεχιστούν τα ίδια μαρκαρίσματα. Ο Ροντρίγκες το εκμεταλλεύεται και ευστοχεί αμέσως. Μάτζαρης, Σλούκας. Η προσποίηση, η εκτέλεση για 3. Νάστοχος. Επιθετικό rebound του Πέτγουεϊ. Δεν βλέπει καλάθι. Σπανούλης. Ο Πέτγουεϊ ήταν μόνος του και μπορούσε για ένα lay-up, αλλά δεν το επιχείρησε. Κάτω από το καλάθι. Σίμονς στο κάρφωμα και το κερδισμένο φάουλ από τον Μπουρούση. Μπάλα, εδώ τους βλέπετε. Δίπλα στην πλάγια γραμμή. Σπανούλης κόβεται από τον Ντάρντεν. Ενώ πίεζε ο χρόνος και η Ρεάλ τρέχει στον ευθυνδιασμό για το lay-up. 38 από το κέντρο. Περνάει την άμυνα. Στη γωνία είναι ο Παπαπέτρου. Δοκιμάζει για 3. Ναι! Από τον μικρό το 40-30. Εύστο να ενισχύσουν την ομάδα τους με κάθε τρόπο. Σε κάθε σφύριγμα διαμαρτύρονται. Σπανούλης μετά τα σκριν δοκιμάζει για 3. Νέο Kill Bill. 40-34. Βγαίνουν 2 και πάλι πάνω του. Πασάρει στον Πρίντεζι. Αυτός ξεκινάει η επίθεση. Πάει μέχρι το lay-up και σκοράρει ο Πρίντεζης. 42-36. Και νωρίτερα το σπρώξιμο αρχικά του Ντάνστον και στη συνέχεια η απάντηση του Μύρωτιτς. Συμβαίνουν αυτά σε τέτοια μάτς. 42-36. Μύρωτιτς με τον Πρίντεζι τώρα. Καλή πάσα στον Μπουρούση. Αυτός θα νικήσει τον Ντάνστον. Το screen του Μπουρούση που παίρνει και την μπάλα. Ο Πρίντεζι δίνει τη βοήθεια. Μπουρούσης η προσποίηση θα σκοράρει τελικά. Το screen από τον Ντάνστον. Σπανούλης περνάει την άμυνα και πάει μέχρι το lay-up. 48-41. Και οι οπαδοί του Ολυμπιακού λιγοστοί στις κερκίδες χειροκροτούν. Ολυμπιακός μειώνει στους 7. Μύρωτιτς. Μπουρούσης, εμείς μάτς με τον Λοτζέσκι. Μύρωτιτς από τον κεντρικό διάδρομο θα καρφώσει. Καλή επίθεση της Ρεάλ. Αλεύκε η Ρεάλ. Δεν μπορείς να τα έχεις όλα. Μάτζαρης πίσω από το σκριν για 3. Χρειάζεται αμέσως πίσω από το σκριν ο Ολυμπιακός για να απελε... Λοτζέσκι στη γωνία είναι ο Πέτγουεϊ. Αφύλακτος για 3. Ναι! 53-46 από τον Μπρεντ Πέτγουεϊ. Στο μείον 7 Ολυμπιακός. 3,5 λεπτά ακόμη. Παίρνει σκριν από τον Σίμονς. Σλούκας στην αδύνατη πλευρά. Πέτγουεϊ δοκιμάζει αμέσως για 3. Ναι! 56-49 με τα δικά του τρίποντα. Στην εσωτερική κλείνεται από 2. Πασάρι στο Σίμονς. Καλάθι και φάουλ. Φοβερή επίθεση του Ολυμπιακού. Με τη δημιουργία, την υπομονή και το καθαρό μυαλό του Μάτλο. Ωραία ο Ντάνστον. Σπανούλης από μπροστά. Δεν μπορεί να μαρκάρει τον Σλότερ. Σέρχιο Ροντρίγκεθ καθώς ο Σπανούλης είχε πέσει αστοχή. Follow όμως από τον Ρούντι Φερνάντεθ. Γιατί ο Σλουμ τον πιέζει ο Παπαπέτρου. Ρούντι στη λήξη του χρόνου δοκιμάζει στους 3 πόντων και τιμωρεί τον Ολυμπιακό. Δεν το πιστεύει ο Γιώμη. Σπανούλης παίζει πικερόν με τον Ντάνστον. Αλλάζει κατεύθυνση, εκτελεί από την κορφή της ρακέτας. 68-57, διάβασε την Ολυμπιακός. Ροντρίγκεθ για το Γιούλ. Ρέγιες με πρόσωπο στο καλάθι, εκτελεί για 2. Πρώτου Ντάνστον. 70-57, οι δύο προπονητές. Στο συν 10. Σπανούλης.
Ωραία κίνηση κάτω από το καλάθι με ταμπλό σκοράρει. 72-61. Παλεύει μόνος του απέναντι σε ολόκληρη τη Ρεάλ. Έχει φτάσει ο Γιούλ. Ρέγιες πρώτου Πέτουεϊ για 2. 74-61 Ολυμπιακός. Αλλάξαν οι παίκτες του Ολυμπιακού. Μένει ο Πέτουεϊ πάνω στο Γιούλ. Στη λήξη του χρόνου ο Γιούλ σκοράρει. 76-62. 1,5 λεπτό ακόμα για να σφραγίσει την πρόκρισή της η Ρεάλ. Γιούλ από τη γωνία σε λήξη χρόνου σκοράρει για 3 και πράγματι σφραγίζει την πρόκριση της Βασίλισσας. 79-63. Απόψε ήταν βέβαιο ότι δεν θα κρυθούν τα πάντα στην άμυνα, ότι θα χρειαστεί και η επίθεση και ο Ολυμπιακός που έπαιξε καλά στο μεγαλύτερο διάστημα στην άμυνα έμεινε πίσω στο σκορ. Έπρεπε να πάει καμία ομάδα και στην Ισπανία και στην Ευρωλίγκα η Ρεάλ. Δείχνει έτοιμη να διαδεχτεί τον Ολυμπιακό στην κορυφή. Τρεις Έφτασε όλες και όλες τελικό. ήττες σε όλη την Ευρωλίγκα φέτος. Έχασε 2 συνεχόμενες φορές από τον Ολυμπιακό. Αλλά έπρεπε να χάσει άλλη μία ακόμη για να μείνει αυτή εκτός και ο Ολυμπιακός να πάει στο Final Four και να υπερασπιστεί εκεί τον τίτλο του. Φαίνεται ότι φέτος είναι η χρονιά της. Εντάξει, δεν μπορείς να έχεις απέτηση να παίρνεις κάθε χρόνο την Ευρωλίγκα, έτσι. Και όταν κερδίζεις τον πρωταθλητή Ευρώπης, αυτομάτως είσαι το μεγάλο φαβορί, έτσι κι αλλιώς. 83-67 είναι το σκορ της μεγάλης νίκης και πρόκρισης της Ρεάλ επί του Ολυμπιακού στο Final Four. Εκεί θα υπάρξει στον έναν ημιτελικό ισπανικός εμφύλιος, Ρεάλ εναντίον Μπαρτσελώνα, και στο άλλο παιχνίδι Μακάμπι εναντίον Τσεσκά. Δεν θα έχει εκπροσώπηση το ελληνικό μπάσκετ στο φετινό Final Four. Οι ομάδες μας όμως πάλεψαν με νύχια και με δόντια και πήγαν τα προημιτελικά σε πέμπτο και τελευταίο παιχνίδι. Και ο Παναθηναϊκός με την Τσέσκα στη Μόσχα και ο Ολυμπιακός απόψε με τη Ρεάλ στη Μαδρίτη. Το πανηγύρι για τους φίλους της Βασίλισσας. Ο Ολυμπιακός επιστρέφει στην Αθήνα και πλέον συγκεντρώνεται μόνο στο ελληνικό πρωτάθλημα